Το κατουρημένο χόρτο λέγεται τσίσα. Κι εγώ. Να πω σε αυτό το σημείο ότι η Χριστίνα είναι stand-up comedian, είναι από τις καλύτερες στη Θεσσαλονίκη. Και τώρα λες κάτι για μένα για το improv. Αν σου έλεγα τη λέξη improv και Θεσσαλονίκη, Χριστίνα μου, ποιο πρόσωπο θα σκεφτός? Ο Λεύκος θα και το improvise. Ωραία. Πέτρα. Ψαλίδι. Μολύβι. Χαρτί. Θα πω πρώτος γιατί σε σέβομαι. Λοιπόν, Μίλτο μου. Το κοινό δεν είναι μέρος του σώου αυτού. Έτσι. Είμαστε μια ζωντανή οντούτο. Έβρικα! Ωραία, ξεκινάμε. Ξανά. Eureka, έβρικα! Θέλω να δω τον υπεύθυνό σου. Αυτή εδώ η συσκευή, η άνοσή της δεν δουλεύει καθόλου στο διάστημα. Eureka Karen. Δεν τη ξέρω. Από το Yuri Gagarin, Eureka και Karen. Κάρεν. Συγγνώμη. Ήμουν πολύ Κάρεν στο αστείο. Ναι. Ας πούμε ότι εγώ γέλασα. Ας πούμε, ναι. Ίδια. Say it, not spray it. Έχουμε το πετσέντε, έχουμε. Έχουμε, αλλά δεν έχουμε το λόγο της improvised. Να πούμε ότι μπορώ να σας αυξήσω από κοντά να έρθετε σε παράσταση improvised. Λοιπόν, η Πινελόπη τα καλοκαίρια πήγαινε μόνο με ανεμνηστήρες. Καλοκαιρινά αστεία. Αφήνω. Μισό λεπτάκι τώρα, γιατί θα πάθετε πλάκα. Όταν γύρισε ο Οδυσσέας στην Ιθάκη, βρήκε την Πινελόπη να κάνει βίντεο κλιπ με special effect και πετούσαν τα μαλλιά της από 108 διαφορετικές μεριές. Ήταν ανεμνηστήρες. Απίστευτο, έτσι. Αυτό λέω, είχα το ίδιο αστείο ακριβώς. Μπορεί το αυτό να είναι αστείο. Έχεις δίκιο. Έχω γράψει το ίδιο αστείο. Ωραία, επόμενο. Για να μην λέτε ότι κλέβουμε αστεία, έτσι βλέπετε ότι μπορεί να γράψουμε όλοι τα ίδια. Ακριβώς. Από αυτού μας επιτρέπουν. Δεν κλέβουμε, δεν έχουμε φαντασία. Χθες άργησα και όταν γύρισα η γάτα μου είπε «Άντε πούσε!» Δύο. Τα γατιά τα λένε pussy στα αγγλικά. Τι άλλο λένε που είσαι. Δεν μας ενδιαφέρει αυτό. Εχθές ήμουνα στην Αυστραλία. Ναι. Πότε πρόλαβες να έρθεις? Γρήγορα. Ναι, για το λεκόρ. Και είδα κάτι λαχανικά να χοροπηδάνε, ήταν αγκουρό. Γιατί τέλος. Καπέρα για πέρα, αληθινό αστείο. Είμαστε σε δείπνο. Έπτυλε η Ιούδα, σου θυμίζει κάτι? Μάγκες, να του δώσουμε ρε 30 αργύρια, μήπως θέλει να αγοράσει κάτι, Jesus Christ. Ωραία, λοιπόν, θα πω ένα ακόμη κακό. Ναι, και εγώ έτσι, αυτό να ξεκινήσουμε με κακά για να ήμουν από το βίντεο. Σκούπιζα τη μύτη μου και ακουγόταν ένα σκρ, σκρ, σκρ. Ήταν χαρτομάντριλο. Γέλα, Χειραψία, το νέο μέθα. Χειραψία, ναι, το νέο γέλιο. Οι τράπερς τυλίγουν τα δώρα τους σε σλατίνα. Πολύ ωραίο. Σε ποιο? Μπούκαρα σε μία λιμνούλα και όλα τα ζωάκια τρόμαξαν εκτός από ένα. Ήτανε βατάραχος. Μότο, γιατί δεν γελάω σήμερα? Oh no. Ποιες κι άλλο, ποιες κι άλλο. Ρίμπε. Το βαταράκι προσπάθησα να κάνω. Το βατάραχος. Αυτό ακούγεται λες και είναι χωρικός στην ποιοτία. Το βατάραχος, το βατάραχος. Έχει μια γιορτή, φοβερή παιδιά. Κάθε καλοκαίρι στο βαταράκι. Πολύ αστεία όλα. Το γελάνε με μους.
Ρε εσύ πώς κόλλησες τέτανο. Μήπως αυτά που ακούμπησες ήταν άνθρωποι. Μπα, κτίρια. Το έκανα δυνατό τώρα. Το κατουρημένο χόρτο λέγεται τσίσα. Σταλίνο χόρτο στην Ιμπροβάλης. Αυτό συνήθως δεν λέγεται Αλβανός, δεν θα μπορούσα να λέγεται τσίψα. Γιατί δεν αντέχω άλλο να πιω. Έλα, κάνει υπομονή. Το ήξερες ότι υπάρχει μια συγκεκριμένη ώρα στην ημέρα που όταν κατουράς φαίνεται φαντασμαγορικό εκείνο ό,τι πρέπει για τη φωτογραφία. Λέγεται Golden Shower. Από το Golden Shower είναι. Από το Golden Shower and Golden Hour. Μα το Golden Hour υπάρχει. Ναι, το Golden Hour λέγεται όντως. Golden Hour, συν Golden Shower, Golden Shower. Πολύ καλό. Shower. Πουτάνα όλα. Είναι το political correct του πουτάνες όλες. Nice. Καλές απόψεις. Nice. Ευχαριστώ. Αγγλικά ξέρεις. Ξέρω. Which one is more dangerous, a mosquito or a lightning bolt? Τι είναι το lighting block? Πηγολαπίδα. Όχι. Κράτα το έτσι, συνέχισε το έτσι σε παρακαλώ. Είναι η πηγολαπίδα, όντως είναι η πηγολαπίδα. Ο Μπρόι θέλει να κάνει αγγλικό σορτ. Λούστηκε. Συγγνώμη, πάει ξανά. Άστα, πάμε άλλο. Τι ήταν αυτό? Πάμε το πείτε το κόψουμε τελώς. Θα το κόψουμε τελώς. Αλήθεια. Ναι, θα το πω αλλού. Καλά, δεν είναι πηγολαπίδα. Lightning bolt είναι και καλά. Πετάω σε κάποιον ένα κεραυνό μικρό. Κεραυνός. Πες πούμε ότι είναι κεραυνός. Ναι, και πώς συνέχιζε? Which one is more dangerous, a mosquito or a lightning bolt? Which? You have to answer. Mosquito. How? How? A lightning bolt. You're saying bolt? Είναι επικίνδυνος ο χρόνος. Άξιζε όσο ο χρόνος. Ωραία. Νιάου, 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 νιάου. Νιάου, νιάου, νιάου. Πόσα νιάου. Η δεύτερη επανάληψη να το γίνει. Μέχρι τα 3 άτομα, άλλα 3 δεν μπορούσα να αντέξω. Τα τάγκαρα, πόσα νιάου να πήγανε. Συγγνώμη. Πάμε από την αρχή. Δώσε. Νιάου, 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 νιάου. Νιάου, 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 νιάου. Νιάου, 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 νιάου. Νιάου, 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 νιάου. Podcast. Ευχαριστώ. Εντάξει, είπα, υποστηρίζετε Χριστίνα, αλλά μην με γαμάτε και εμένα. Ναι, εμείς γελάμε. Pecorino, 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 ricotta, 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 feta, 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 τυρόμπιτα. Ωραίο. Βρήκα λίγο τσίζι αυτό το αστείο. Στην Θεσσαλονίκη λέγονται κασερόπιτα. Μπουγάτζα. Λοιπόν, σκεφτόμουν ότι κάνω overthinking, αλλά επειδή είμαι γυναίκα, καλύτερα να πω ότι κάνω overthink queen. Nice. Είσαι ακούς. Τώρα τι ξέρεις από όλα αυτά. Ξέρω, θα είναι 45 λεπτά. Νομίζω ότι ο Χίτλερ απλά προσπάθησε να καταπολεμήσει το ADHD, γι' αυτό έφτιαξε στρατόπεδα συγκέντρωσης. Ωραίο. Να πιω. Όχι, μ' άρεσε όντως. Καλά, δεν πίνεις αν σου αρέσει. Πίνεις άλλο. Το ξέρω αυτό κάνει, εκεί. Ωραίο ήταν. Βλέπω το thought process πίσω από αυτό. Δεν γαμίσου. Μωρατήρης, κάτσε ρε μαλάκα. Πω. Σπάσαν τα νερά, πλημμυρίσαμε μωρά. Βγάζει κανόημα, αυτό ήταν η Αλεξία Δευτέρας Δημοτικού. Τα προτείνουμε Αλεξία, πάμε λίγο. Σπάσαν τα νερά, γίναν τα μωρά και ήσαν τα μωρά. Το πρόστιμο είναι θάνατος αν κάνεις προσπέραση στη διπλή λωρίδα της Γάζας. Too soon, bro. Δεν δούλεψε αυτό. Παιδιά, δεν ξέρω, σε έχω πει τα καλύτερά μου και δεν γέλασε κανείς. Δεν χρειάζεται να... Μα δεν καταλαβαίνεις ότι γελάμε με ηλίθεια.
Νίκο, στη συγκεκριμένη εσύ δεν μετράς. Αυτό όμως δεν είναι. Δεν θέλω να το κάψω. Γιατί? Θέλω να το λέω σε παραστάσεις. Σου είπα θα βγει πολύ μετά αυτό το επεισόδιο. Θα βγει Όχι, θέλω να το λέω σε παραστάσεις. Καλά, εντάξει, ένα αστείο. Το έχω δει αυτό στο Λεκόλ, δεν τρέπεται. Πόσοι πιστεύεις βλέπουν το λοιπόν? Εντάξει, ωραία, άλλα δεν έχεις, έχεις ολόκληρο τετράδιο. Δεν μ' αρέσουν τώρα. Δεν πειράζει, μπορεί να αρέσουν σε εμάς. Ω, Θεέ μου. Ωραία. Κάτι δημητριακά Ναι. είχαν σχέση Αχα. και χώρισαν. Είμαι invested, ναι. Και οι φίλοι του ενός τον παρηγορούσαν λέγοντάς του «Μη στεναχωριέσαι, όλες γκρανιόλες είναι». Πολύ κακό αστείο, παιδιά. Δεν θέλω να περιστρέφομαι. Δεν γνωρίζω και καλά το κεντρομόλο. Ντροπή αδράνειας. Ξέρω φυσική. Μπράβο. Έπρεπε σαν τώρα να παίξω για φυσική. Έτσι. Που λες η φυσική είναι πάρα πολύ ωραία επιστήμη και είναι μάλιστα από τις μόνες επιστήμες, έτσι κάτι για να κλείσουμε. Που είναι έτσι μοναδική και όμορφη. Ακριβώς τώρα κοινωνικές επιστήμες. Δεν. Σε παρακαλώ. δεν είναι. Πολιτικές επιστήμες. Όλα πλέον είναι επιστήμη. Hard science. Αγγλικά. Αγγλικές επιστήμες. Αγγλικές. Δεν πάει κάπου. Όχι. Όχι,